Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρωθυπουργέ. Βλέπουμε λοιπόν το σενάριο το οποίο λείπει. Το παρουσιάσατε πολύ καλά στην παρουσίαση, στην παρέμβασή σας. Είναι ένα σενάριο για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από το σενάριο το οποίο ζούμε αυτή τη στιγμή, όπου βασίζεται στον ρατσισμό, στην ξενοφοβία και όλα τα άλλα προβλήματα, τα οποία τις ανισότητες κτλ. Επομένως, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την συζήτησή μας, θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στον επόμενο ομιλητή. Νομίζω ότι έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο. Αυτή τη στιγμή είναι ο συμπρόεδρος του κόμματος SPA. Είναι επίσης, συγγνώμη, όχι, των Πρασίνων και της ομάδας της Ευρωπαϊκής Ελεύθερης Συμμαχίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να την ακούσουμε και να δούμε πώς μπορεί η οικολογία να ανοίξει το δρόμο προς μια προοδευτική Ευρώπη. Και θα ήθελα τώρα να σας ζητήσω να πάρετε το λόγο. Λοιπόν, το λόγο έχει η Σκά Κέλλερ. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή σας. Αναρωτιέμαι για πόσο ακόμα θα θεωρούμε νέα. Σας ευχαριστώ. Εξαρτάται από το που βρίσκεσαι και στο Ευρωκοινοβούλιο. Αισθάνομαι ότι θα είμαι νέα για πάντα. Σας ευχαριστώ πολύ για την οργάνωση αυτής της συνάντησης του Προοδευτικής Συμμαχίας. Πράγματι, χρειάζεται να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να συνεργαστούμε προκειμένου να δημιουργήσουμε μια νέα Ευρώπη, γιατί πιστεύουμε ότι ήταν μια εκπληκτική ιδέα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξεκίνησε ως ένα project ένωσης 6 κρατών, αλλά έγινε κάτι πολύ περισσότερο. Για παράδειγμα, η ελεύθερη διακίνηση στα σύνορα των ανθρώπων από διάφορες χώρες. Αυτό θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η ιδέα του να αναπτυσσόμαστε μαζί, να ξεπερνάμε τα σύνορά μας. Εμείς έχουμε πάρα πολλά σύνορα στη χώρα μου. Θεωρώ επίσης ότι χρειαζόμαστε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση προκειμένου να αντιμετωπίσουμε τις σύγχρονες προκλήσεις. Για παράδειγμα, την οικονομική κρίση. Ας δούμε την παγκοσμιοποίηση. Προβλήματα που αγγίζουν πάρα πολλούς ανθρώπους, η ανασφάλεια. Οι άνθρωποι χάνουν πράγματα λόγω της παγκοσμιοποίησης. Κανένα κράτος από μόνο του δεν μπορεί να αντιμετωπίσει την οικονομική κρίση. Για αυτή η κρίση είναι μια κρίση υπαρξιακή. Αυτό αντιμετωπίζουμε. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο για κάθε κράτος μονομένα να αντιμετωπίσει θέματα όπως η μετανάστευση. Έτσι λοιπόν πράγματι χρειαζόμαστε αυτή τη συνεργασία, αυτή την ένωση. Θέσουμε νέους στόχους. Πρέπει να κάνουμε πράγματα προκειμένου να αντιμετωπίσουμε την παγκοσμιοποίηση, προκειμένου να λύσουμε τα οικονομικά και τα μεταναστευτικά προβλήματα και να σώσουμε το κλίμα στο βαθμό που μπορούμε. Γι' αυτό το λόγο χρειαζόμαστε και την Προοδευτική Συμμαχία και αυτό που κάνετε στην πραγματικότητα. Θεωρώ επίσης ότι το χρειαζόμαστε για να αντιμετωπίσουμε και προβλήματα πολιτικής φύσης, γιατί δεν είναι και τόσο πολύ θεσμική προβλήματος κατά τη γνώμη μου. Είναι πρόβλημα πολιτικών πλειοψηφιών.
αν έχουμε την πολιτική πλειοψηφία, μπορούμε να κάνουμε πράγματα για να σώσουμε το κλίμα, για να καταπολεμήσουμε τους νόμους λιτότητες, αλλά δεν έχουμε την πολιτική πλειοψηφία στο Eurogroup προφανώς. Ας σκεφτούμε το Ευρωκοινοβούλιο. Χρειαζόμαστε πράγματι να έχουμε την πολιτική πλειοψηφία. Θα πρέπει να το έχουμε και για άλλα θέματα που από τους συναδέλφους μου προηγουμένως, όπως είναι η κλιματική αλλαγή, η προστασία του περιβάλλοντος, το οποίο είναι και ένα κοινωνικό ζήτημα, γιατί τα φτωχά στρώματα υποφέρουν περισσότερο από τη μόλυνση του αέρα. Και δεν έχουν πρόσβαση σε ασφαλές φαγητό. Επομένως, είναι ένα κοινωνικό ζήτημα. Οι φτωχοί άνθρωποι ζουν σε μέρη όπου τα παιδιά τους υποφέρουν από τη μόλυνση. Και επίσης είναι και θέμα εργασίας, εργασιακών θέσεων. Οπότε είναι και θέμα οικονομικό και θα πρέπει να εργαστούμε όλοι προκειμένου να έχουμε μια βιώσιμη λύση. Και θα πρέπει να προσπαθήσουμε να επιτύχουμε πλειοψηφίες στα θέματα που αφορούν τα ανθρώπινα δικαιώματα στους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα πρέπει να κοιτάμε και τους πρόσφυγες και τις μειοψηφίες και τα δικαιώματα των γυναικών και όχι μόνο στο εσωτερικό της Ένωσης αλλά και στο εξωτερικό της Ένωσης προκειμένου ανάπτυξη και την εξέλιξη υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Το θέμα της οικονομίας, φυσικά και γι' αυτό χρειαζόμαστε επιγόντως μια πλειοψηφία προκειμένου να καταπολεμήσουμε τη λιτότητα. Και αυτό βέβαια είναι κοντά, συνδυάζεται με τα κοινωνικά ζητήματα. Η αντιμετώπιση των θεμάτων της παγκοσμιοποίησης έχει και μια κοινωνική χρειά και πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι το κάθε τομέα της κοινωνίας έχει τη φωνή του μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Το ερώτημα είναι πώς το καταφέρνουμε. Σε κάποια πράγματα συμφωνούμε ότι πρέπει να τα κάνουμε, σε κάποια όχι. Και είναι σημαντικό να ακούμε και τις φωνές και από όλες τις πλευρές. Ξέρουμε όμως ότι πρέπει να συνεργαστούμε, αλλά πώς να το κάνουμε. Βλέπουμε ότι σε διάφορα κράτη-μέλη, αν μπούμε όλοι σε ένα καλάθι και πάλι δεν έχουμε την πλειοψηφία, αυτό είναι ένα πρόβλημα. Οπότε πώς θα το κάνουμε. Δεν έχω τη μαγική λύση γι' αυτό, αλλά υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορούμε να κάνουμε μαζί. Πρέπει να κοιτάξουμε στην κοινωνία των πολιτών, στα κινήματα που υπάρχουν, τα φλέγοντα ζητήματα στα τελευταία χρόνια. Θα βλέπουμε ότι είτε πρόκειται είτε και στην είτε θέματα που αφορούν τη Γερμανία. Η συμφωνία ΣΥΤΑ, για την οποία υπήρχε ένα μεγάλο κίνημα εναντίον της, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να ενωθούμε με αυτά τα κινήματα. Και φυσικά δεν μπορούμε να πάρουμε κάποια πράγματα για δεδομένα. Πρέπει να τους πείσουμε, να τους δείξουμε ότι είμαστε στο πλευρό τους, ότι είμαστε κυβερνητικά σώματα και ότι πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Επίσης, ανάμεσά μας θα πρέπει να είμαστε ανοιχτοί για συνεργασία, να δούμε σε ποια σημεία μπορούμε να συμφωνήσουμε και να συνεργαστούμε. Επίσης, είναι σημαντικό να δείξουμε τη θετική εικόνα της αλλαγής και πώς θα αντιμετωπίσουμε τα ζητήματα, ειδικά από την πολιτική πλευρά. Όταν ακούμε, για παράδειγμα, ότι δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για τίποτα και ότι δεν θα αλλάξει τίποτα, αλλά έχουμε ένα μήνυμα το οποίο δείχνει ότι δεν θα αλλάξει τίποτα, αλλά εμείς θα πρέπει να μεταδώσουμε ένα άλλο μήνυμα. Τα πράγματα αλλάζουν. Έχουμε ιδέες. Αυτό θα ωφελήσει το κάνουμε αυτές τις αλλαγές, πώς θα τις θέσουμε σε ισχύ και πώς θα καταπολεμήσουμε τις αρνητικές πλευρές τους. Θα πρέπει να χρησιμοποιούμε μια καθαρή γλώσσα
και να πούμε γιατί δεν κάναμε κάτι το οποίο σκοπεύαμε να κάνουμε. Χρειαζόμαστε κουράγιο για να αντιμετωπίσουμε τις συγκρούσεις, τις διαφωνίες με τις άλλες πλευρές. Χρειαζόμαστε φυσικά κουράγιο έτσι ώστε να βγούμε έξω και να πούμε μαζί ενωμένοι στις εκλογές. Και στις προηγούμενες εκλογές κάτι ήταν πολύ σημαντικό. Ήταν δυνατόν να κερδίσουμε την πλειοψηφία όταν αναφερόμαστε στο προσφυγικό ζήτημα. Αλλά για παράδειγμα οι πράσινοι. Χρησιμοποίησαν το μήνυμα για τους πρόσφυγες και έτσι είχαν το προβάδισμα στις εκλογές. Ένα άλλο πράγμα που χρειάζεται να κάνουμε είναι να περπατήσουμε μαζί σε αυτό το δρόμο. Να ενώσουμε τα ζητήματα. Ένα θέμα είναι η Ελλάδα, ένα θέμα είναι ένα άλλο κράτος, αλλά πρέπει να τα ενώσουμε. Γιατί οι αγρότες, οι εργαζόμενοι δεν έχουν διαφορετικούς δρόμους. Αυτό μπορεί πράγματι να μας βοηθήσει και να μας δείξει το πώς μπορεί αυτό να μας βοηθήσει να υπερβούμε τα σύνορα. Και χρειαζόμαστε η μορφή στον κόσμο. Όχι να λέμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα και ότι η οικονομία τα κανονίζει όλα. Όχι, δεν πρέπει να συνεχίσουμε έτσι. Χρειαζόμαστε αλλαγή, χρειαζόμαστε να διαμορφώσουμε τον κόσμο, πρέπει να διαμορφώσουμε το μέλλον μας. Και τόσο στην Ευρώπη όσο και αλλού. Και είμαστε εμείς που μπορούμε να κάνουμε την αλλαγή και δεν χρειάζεται να ζητήσουμε από κάποιον άλλο να τα κάνει. Έχουμε τη δύναμη να αλλάξουμε το μέλλον μας και να του δώσουμε μορφή και πρέπει να το κάνουμε. Σας ευχαριστώ.